Είμαστε γενικά live. Yes. Γεια σας! Τι κάνετε? Πώς είστε? Είστε καλά? Νομίζω από τον τίτλο πρέπει να είστε λίγο ενθουσιασμένοι, γιατί θα φτιάξουμε σούσι. Θα φτιάξουμε σούσι, θα σας δείξω πώς μπορείτε να φτιάξετε σπιτικό σούσι. Νομίζω ότι αξίζει ο κόπος να παρακολουθήσετε σήμερα το live. Θα κάνουμε διαφορετικά ρολάκια. Να σας πω ότι είχα κάνει πάρα πολλές δοκιμές για να βρω έναν τρόπο για να μπορέσετε να κάνετε όλοι σούσι στο σπίτι. Είναι η δικιά μου τεχνική αυτή. Δεν ξέρω αν υπάρχει στο ίντερνετ. Δεν την έχω δει πουθενά. Απλά είναι δική μου τεχνική για να μπορέσετε να κάνετε όλοι το ρύζι σωστά για το σούσι. Γιατί ουσιαστικά το σούσι είναι το ρύζι. Δεν είναι τίποτα άλλο. Μπορεί να είναι σούσι με λαχανικά. Δηλαδή, σούσι σημαίνει αυτολεξί ρύζι με ξύδι. Οπότε οτιδήποτε άλλο έχει το ρύζι συνοδευτικό, ονομάζεται σούσι. Είναι μια τέχνη. Σίγουρα δεν είμαι σούσι master, γιατί υπάρχουν άνθρωποι που είναι σούσι master. Σίγουρα δεν είμαι καλύτερος από τους ανθρώπους που ασχολούνται με το σούσι. Το λέω πολύ δημόσια, για να ξεκινήσω να μην υπάρχει κανένα θέμα. Αλλά σίγουρα είμαι καλύτερος από όλους εσάς που δεν έχετε ξαναφτιάξει σούσι. Οπότε αυτομάτως, με κάνει πάρα πολύ καλό σουσά, γιατί είμαι καλύτερος από όλους εσάς. Ειλικρινά σας λέω, επειδή ταλαιπωριόμουν και εγώ πάρα πολύ καιρό στην ιδέα ότι οπωσδήποτε για να φτιάξεις σούσι θέλεις ένα... ουσιαστικά υπάρχει ένα μηχάνημα που φτιάχνει το ρύζι για το σούσι, ένας ατμομάγειρας να σου το πω έτσι. Οπότε είναι ένα μηχάνημα που δεν μπορεί να το έχει κανείς στο σπίτι του, εκ των πραγμάτων, γιατί είναι ειδικό για το σούσι, δεν μπορείς να το έχεις. Οπότε προσπαθούσα να βρω τρόπο για να μπορέσω να σας κάνω να μαγειρέψετε το ρύζι για το σούσι σωστά. Τι γίνεται? Άμα το βράσουμε κανονικά, δεν γίνεται. Άμα το μαγειρέψουμε τύπου ριζότο, δεν γίνεται. Ό,τι τρόπο και αν είχα δοκιμάσει, δεν γινόταν. Γιατί πάντα μα πάντα μπορεί να πετύχει έναν τρόπο, αλλά έπρεπε να σας πω ένα συγκεκριμένο ρύζι, μια συγκεκριμένη μάρκα να αγοράσετε. Οπότε καταλαβαίνω ότι αυτό το πράγμα ήταν αδύνατο για όλους. Οπότε η συνταγή την έχω φτιάξει στα μέτρα σας, 100% στα μέτρα όλων, για να μπορέσετε να φτιάξετε 100% το σούσι σπίτι, γιατί μπορείτε να χρησιμοποιήσετε ό,τι κοντόκοκο ρύζι έχετε στο σπίτι. Έχετε ρύζι γλασέ για τις σούπες? Γίνεται σούσι. Έχετε ρύζι για ριζότο? Γίνεται σούσι. Έχετε ρύζι για σούσι, γιατί είναι ειδικό το ρύζι για σούσι? Κάνουμε σούσι. Οπότε γενικά σήμερα η συνταγή μας είναι μοναδική. Θα φτιάξουμε αρκετά μάκι. Και μετά από αυτό θα μπορείτε να λέτε ότι έφτιαξα σπιτικό σούσι. Εντάξει, μπορούμε να το πούμε γι' αυτό. Νομίζω μας αξίζει. Καλησπέρα σε όλους. Καλησπέρα στην Κύπρο. Καλησπέρα στους Έλληνες που βρίσκονται στο εξωτερικό. Καλησπέρα σε όλο τον κόσμο που άρχισε σιγά σιγά. Βλέπω τώρα στις ειδήσεις. Ανοίγει, λέει, η νέα παραλία. Βλέπω κόσμο στη νέα παραλία της Θεσσαλονίκης. Όποιος έχει την καλή θέληση από κάτω να γράφει τα βήματα της συνταγής που κάνουμε, θα μου ήταν πάρα πολύ έτσι ευχάριστο, γιατί υπάρχει και κόσμος από άλλες χώρες που μας βλέπει και δεν καταλαβαίνει τι κάνουμε. Η διαδικασία είναι φανταστική. Θα ξεκινήσουμε πρώτα με το ρύζι, που είναι το πιο βασικό πράγμα που υπάρχει. Οπότε περιμένω να μαζευτούν λίγοι ακόμα για να μην χάσουν αυτό το στάδιο, γιατί το πιο βασικό στάδιο είναι αυτό. Άμα φτιάξουμε το ρύζι, από εκεί και πέρα το να φτιάξετε σούσι είναι γελίο. Είναι αστείο, όλοι μπορείτε να το φτιάξετε. Τι άλλο να πω? Αυτά τα είπα, τα άλλα τα είπα. Έχω τίποτα άλλο να πω? Όχι, δεν έχω. Πάμε να ξεκινήσουμε να φτιάχνουμε το σούσι. Τα υλικά για το ρύζι τα έχετε όλοι στο σπίτι 100%. Και κανένα δυο να μην έχετε δεν πειράζει, θα σας πω τι μπορείτε να βγάλετε και τι μπορείτε να μην βγάλετε. Γενικά, οτιδήποτε και αν γίνει, σήμερα θα πετύχει και θα φτιάξετε σούσι για πρώτη φορά. Yes. Λοιπόν, σηκωνόμαστε. Να ανάψω και τα φώτα μου, γιατί προς το παρόν δεν έχω ανάψει φώτα. Για να δω, φαίνομαι καλά, μήπως χωρίς φώτα. Προς το παρόν δεν θα ανάψω φώτα. Σε λίγο θα ανάψω φώτα που θα κάνουμε κοντινά εδώ πέρα. Λοιπόν, ή μάλλον θα ανάψω αυτό. Προς το παρόν. Εδώ. Για να δω. Ναι, πήρα λίγο φως. Θα ανάψω και αυτό. Δεν πειράζει, θα ανάψω όλα. Δεν πειράζει. Έρχομαι. Εδώ είμαι. Τέλεια. Λοιπόν, καλώς ήρθατε στην κουζίνα μου. Έχει γίνει ένα μικρό adaptation στην κουζίνα σήμερα, γιατί την κάμερα θα τη βάλω από μπροστά για να δείτε πώς τη λύγουμε τα μάκι, το σούσι ουσιαστικά. Και πάμε να ξεκινήσουμε να φτιάξουμε το ρύζι. Λοιπόν, για το ρύζι τα πράγματα είναι πάρα πολύ απλά. Τα μόνα υλικά που χρειαζόσαστε είναι αυτά. 1, 2, 3, 4, 5. Λοιπόν,
Ριζόξιδο, που άμα δεν έχουμε ριζόξιδο βάζουμε μυλόξιδο, εδώ. Ζάχαρη, ρύζι, νεράκι. Αυτά είναι τα υλικά, τα βλέπετε. Τα έχετε όλοι στο σπίτι, εκτός από ένα υλικό, το μύριν, που υπάρχει περίπτωση να μην το έχετε. Και δεν είναι απαραίτητο να το βάζουμε το μύριν ούτε σε αγιο στο ρύζι. Υπάρχουν πολλοί που βάζουν μύριν, πολλοί που δεν βάζουν μύριν, οπότε άμα δεν έχετε μύριν, απλά αφήστε το έξω από τη συνταγή. Ξύδι, ζάχαρη, ρύζι, νερό έχετε όλοι όμως. Σωστά. Σωστά. Λοιπόν, το ρύζι που κάνουμε σούσι είναι ειδικό ρύζι. Ονομάζεται ρύζι για σούσι. Που ουσιαστικά δεν μπορείτε να το βρείτε τόσο εύκολα στην αγορά. Ή πρέπει να πάτε σε εξειδικευμένα καταστήματα, ή γενικά δεν μπορείτε να το βρείτε. Οπότε τι έκανα, πήρα και έκανα adaptation τη συνταγή, πήρα την έφτιαξα για να βγαίνει σε οποιοδήποτε κοντόκοκο ρύζι έχετε στο σπίτι. Δηλαδή, κοντόκοκο είναι αυτό. Εντάξει. Πώς θα το δείξω, να μου φανεί στην κάμερα. Χέσαμε. Λοιπόν, είναι κοντό και χοντρό. Εδώ και εδώ. Τα κοντόκοκα ρύζια είναι αυτά που χυλώνουν. Είναι το ρύζι γλασέ, ρύζι για ριζότο. Ό,τι ρύζι έχετε κοντό και χοντρό μας κάνει για αυτή τη συνταγή. Οπότε, το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνουμε είναι ουσιαστικά να πλύνουμε το ρύζι. Πρέπει να το πλύνουμε πάρα πολύ καλά, γιατί θέλουμε να φύγει το παραπανήσιο άμυλο που έχει. Γιατί άμα έχει πάρα πολύ άμυλο, στο τέλος θα γίνει λάσπη και δεν θέλουμε. Θέλουμε να κολλάει το ρύζι, αλλά δεν θέλουμε να γίνει τελείως πουρές και να κολλάει πάρα πολύ. Οπότε, παίρνω ένα μπολ, βάζω το ρύζι μου, πάω πίσω, εδώ. Προσθέτω κρύο νερό. Και κοιτάξτε εδώ, δεν ξέρω αν θα φανεί, ελπίζω να φανεί. Λοιπόν, καθώς ανακατεύω το ρύζι, θα καταλάβετε ότι το νερό από διαφανές θολώνει. Γιατί θολώνει? Γιατί ουσιαστικά βγάζει το άμυλό του το ρύζι. Το βλέπετε? Έχει γίνει άσπρο. Δεν ξέρω αν το βλέπετε, σίγουρα το βλέπετε. Σωστά? Οκ, okay, τέλεια. Πάει το ένα πλήσιμο. Ας φύγει αυτό το νερό. Δεν το θέλουμε. Θα βάλουμε το ρύζι μέσα και προσθέτουμε ξανά φρέσκο νεράκι. Εδώ. Κρύο νερό. Βάζουμε εδώ και ξαναέρχομαι. Ρίχνουμε το ρύζι μέσα. Ανακατεύω. Ξαναλέω ότι αυτή η συνταγή δουλεύει με οτιδήποτε κοντόκοκο ρύζι έχετε. Οτιδήποτε ρύζι, γλασέ για σούπες, αυτό που χυλώνει, ριζότο, ρύζι για σούσι, μας κάνει, θα πετύχει σίγουρα η συνταγή μας, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Λοιπόν, ανακατεύω πάλι εδώ και όπως θα δείτε, καθώς ανακατεύω, τι έγινε, ξανά, το νερό θόλωσε. Άρα δεν είναι έτοιμο το ρύζι, πρέπει να αλλάξω νεράκι, εδώ, πάει αυτό. Ξανά νερό. Μπορεί να χρειαστεί να το κάνουμε και 4 και 5 φορές αυτό. Αλλά κάντε το, γιατί εδώ πέρα είναι το μεγάλο μυστικό για να γίνει συνταγή. Από εκεί και πέρα το έχω αυτοματοποιήσει τόσο πολύ, που άσχετος να είστε θα πετύχετε 100%. Λοιπόν, συνεχίζουμε να ανακατεύουμε. Και καθώς ανακατεύουμε την τρίτη φορά, βλέπουμε ότι το νερό δεν θολώνει τόσο πολύ. Ωλαλά. Τι γίνεται εδώ? Κάτι άρχισε να καθαρίζει. Εξαρτάται από το ρύζι. Υπάρχει περίπτωση να το κάνετε και 4 και 5. Το ρύζι για σούσι, το ειδικό ρύζι για σούσι, μπορεί να το κάνετε και 5-6 φορές και πάλι να θολώνει. Αλλά σιγά σιγά θόλωσε. Κοιτάξτε εδώ. Θόλωσε λίγο. Βλέπετε. Οπότε πετάει και αυτό το νερό. Τέλεια. Και πάμε για ένα τελευταίο χέρι. Τελευταίο θα είναι αυτό. Αλήθεια σας λέω. Νομίζω δηλαδή. Δεν ξέρω, μπορεί να είναι τελευταίο, μπορεί να μην είναι τελευταίο, εξαρτάται από το ρύζι. Λοιπόν, ξανά ανακατεύω. Εδώ. Αγαπώ το σούσι, μπορώ να ζω μόνο με σούσι και τρελαίνομαι στην ιδέα ότι θα φτιάξετε σούσι. Αλήθεια τρελαίνομαι, δεν υπάρχει. Λοιπόν, καθώς ανακατεύω, κοιτάξτε εδώ. Έχει θολώσει. Αλλά έχει θολώσει ελάχιστα, που σημαίνει ότι το επόμενο νερό θα είναι πεντακάθαρο. Οπότε, προσεκτικά να μην φύγει καθόλου ρύζι, γιατί είναι μετρημένο. Σε περίπτωση που φύγει το ρύζι που βάλαμε εδώ πέρα, μετά αλλάζει τελείως η συνταγή. Τώρα, αφού ξεπλύναμε πολύ καλά το ρύζι μέσα, ρίχνουμε όλα τα υπόλοιπά μας υλικά. Καλό θα ήταν βέβαια το νερό μαζί με τη ζάχαρη να το διαλύσουμε.
Θα το διαλύσω, μισό λεπτάκι. Για να είμαι σίγουρος ότι το κάνετε σωστά. Τίποτα άλλο. Λοιπόν, νερό. Ζάχαρη. Ριζόξιδο. Αυτό είναι το μύριν και αυτό είναι το ριζόξιδο. Όχι ανάποδα. Αυτό ήταν το μύριν, το άλλο ήταν το ριζόξιδο. Εδώ. Ξαναλέω ότι άμα δεν έχετε μύριν, απλά δεν βάζετε μύριν. Δεν τρέχει τίποτα. Σας λέω, πολλοί μάστορες του σούσι βάζουν μύριν, πολλοί δεν βάζουν. Πολλοί το κάνουν απλά σκέτο με ζάχαρη και ξύδι. Ο Προκόπης, ας πούμε, ο φιλαράκος που με έμαθε να κάνω σούσι, που είναι σούσι μάστερ, εντάξει, ο άνθρωπος δεν υπάρχει. Έχετε φάει σίγουρα όλοι στην Αθήνα στο μαγαζί του. Προκόπης Κουρίς, καταπληκτικός. Αυτός που με έμαθε να κάνω σούσι. Βάζει μόνο ξύδι και ζάχαρη, δεν βάζει μύρι. Λοιπόν, σπάμε λίγο τη ζάχαρη εδώ, να υπάρχει. Αυτό το κόλπο ο Προκόπης δεν το ξέρει, εγώ το είχα ανοίξει, να το πούμε γι' αυτό. Έτσι, πετρετζίκης. Λοιπόν, και κοιτάξτε εδώ, ρίχνουμε όλο το νερό με το ξύδι και τη ζάχαρη μέσα σε ένα μπολ. Και ουσιαστικά για να είμαι σίγουρος ότι θα το μαγειρέψετε 100% τέλεια, τι κάνουμε, βυθίζουμε το ρύζι μέσα στο νερό, το ξύδι και όλα τα υπόλοιπα. Καλύπτουμε με μία μεμβράνη. Εδώ. Έχουμε τρίσει, έχω κάνει άπειρες συνταγές μέχρι που να μου βγει ακριβώς η συνταγή. Και τα γραμμάρια που δίνω στο νερό, τη συνταγή την έχω αναλυτικά βέβαια στο site. Είναι 250 γκούντα, 200 γραβιέρα, 200 σαμπούν, όχι αυτή είναι η συνταγή αύριο. Λοιπόν, 230 ρύζι γλασέ ή αρμπόριο, 420 νερό, 50 μύριν προαιρετικά, άμα θέλουμε να το βάζουμε, άμα δεν θέλουμε. 2 κουταλιές σούπας ριζόξιδο ή μιλόξιδο ή ξύδι από λευκό κρασί, βάλτε ό,τι ξύδι έχετε, μόνο μην βάλετε κανένα παλιόξιδο. Και 2 κουταλιές σούπας ζάχαρη κρυσταλλική. Βέβαια, όσο αντικαθιστάτε υλικά με κάποια άλλα υλικά, 100% να ξέρετε ότι αποκλίνουμε από την πραγματική συνταγή, έτσι. Μετά μην μου πείτε ότι έβαλα αυτό και δεν μου βγήκε. Άμα βάλετε ξύδι από βαλσάμικο, εκ των πραγμάτων δεν θα βγει σούσι, θα βγει τέτοιο, όπως το λένε, σκορδοστούπι. Οπότε καταλαβαίνετε ότι να τα λέμε και τα πράγματα με το όνομά του. Μετά μην πείτε και εσύ και το ένα και το άλλο, εγώ σας δίνω τη συνταγή. Το μόνο που σας λέω ότι μπορείτε να αντικαταστήσετε εδώ πέρα, να μην το βάλετε, είναι το μύριν. Και αυτό, άμα μπορέσετε να βρείτε, βάλετε. Θα με ακούσετε, το γλυκίζει πάρα πολύ. Το μύριν ουσιαστικά είναι, γίνεται από σάκε. Σάκε ζάχαρη. Τι σας λέω τώρα, είναι το, ένα κρασί από το κλασικό, από το ρύζι, να το πω έτσι, της ασιατικής κουζίνας. Τώρα, τύλιξαμε με βράνη και φροντίζω με βράνη να κλείσει πάρα πολύ καλά τον μπολ μου. Κοιτάξτε εδώ. Εδώ. Το βάζω. Με βλέπετε όλοι. Εδώ. Το βάζω πάνω σε μία κατσαρόλα με νερό που βράζει μέσα, το λεγόμενο μπεν-μαρί. Εδώ. Αφήνω το μάτι μου να σιγοβράζει. Να σιγοβράζει. Δηλαδή περίπου στο μισό. Να βράζει. Και σε 30 λεπτά το ρύζι σας θα είναι έτοιμο χωρίς να κάνετε τίποτα. Τώρα πραγματικά πρέπει να χειροκροτήσετε. Σε 30 λεπτά το ρύζι θα είναι έτοιμο. Θα έχει τραβήξει όλη την υγρασία. Μετά από 30 λεπτά παίρνουμε, αφήνουμε στην άκρη. Βγάζουμε τη μεμβράνη, ανακατεύουμε μία μέσα για να πάει το ξύδι και ζάχαρη παντού. Ξανακλίνουμε ξανά με μεμβράνη και αφήνουμε στην άκρη μέχρι που να κρυώσει. 30 λεπτά ακριβώς σε μπεν-μαρί, εδώ. Και το ρύζι σας για σούσι θα είναι έτοιμο. Οπότε, και άσχετος να είστε, και χαζός να είστε, και άνθρωπος που δεν το έχει με τη μαγειρική να είστε, αυτό το σούσι θα το πετύχετε 100% γιατί το ρύζι σας είναι αυτό. Λοιπόν, τώρα μεταφέρω την καμερά μου γιατί ήρθε η ώρα να αρχίσουμε να ρολάρουμε. Το ρύζι μου είναι εδώ, το έχω έτοιμο και θα σας δείξω πώς μπορείτε να κάνετε πολύ απλά μακί. Εδώ. Οπα. Τέλεια. Όπως σας είπα, έχω κάνει αρκετές αλλαγές για να φροντίσω να το κάνουμε σωστά. Λοιπόν. Βήμα νούμερο 1. Εδώ. Να πάει εδώ. Το ρύζι μου είναι εδώ. Όπως βλέπετε, το ρύζι για σούσι δεν το έχουμε. Καθίστε να κάνω ένα μικρό adaptation, να ξέρω που ακριβώς πάω. Τέλεια είναι εδώ. Το ρύζι για σούσι δεν είναι ούτε από το ψυγείο, ούτε ζεστό. Είναι καλό να είναι σε θερμοκρασία δωματίου. Γι' αυτό και όταν τρώμε ένα σούσι από το ψυγείο, είναι σχετικά άγευστο.
Θέλουμε ούτε να είναι ζεστό, ούτε να είναι κρύο, να είναι κάπου ενδιάμεσο και να έχει πραγματικά γεύσεις. Οπότε, το ρύζι για το σούσι είναι αυτό, εδώ, που βλέπετε. Και το φανταστικό που υπάρχει με αυτό το ρύζι για σούσι, δεν θα χρησιμοποιήσω γάντια, σας το λέω, το ξέρετε. Άμα θέλετε να βάλω γάντια, θα το κάνω και δεν θα το πιστεύω. Γιατί πρέπει να το πιάνω το ρύζι. Δηλαδή αυτή είναι η φιλοσοφία. Φαντάζομαι ότι έχετε δει ότι κανένα σουσάδικο δεν χρησιμοποιεί γάντια. Τώρα, αν θέλετε να βάλω οπωσδήποτε, δεν θα βάλω. Λοιπόν, το ρύζι αυτή τη στιγμή θέλω να δείτε τι φιλοσοφία έχει. Κολλάει. Το βλέπετε. Βάζω το χέρι μου μέσα και με το πιάσω το ρύζι, κολλάει σε όλα μου τα δάχτυλα. Αυτό είναι το όλο κόλπο. Ουσιαστικά θέλω να καταλάβετε ότι το ρύζι μας πρέπει να γίνει ακριβώς έτσι. Πρέπει ο κάθε κόκκος να είναι σαν να έχει πάνω του κόλλα. Όταν το ρύζι μας για σούσι είναι κάπως έτσι, αλλά είναι σπιρετό και ξεχωρίζει το ένα με το άλλο, και γνωρίζουμε ότι έχει σπυράκια, δεν είναι λιωμένο, τότε το ρύζι μας είναι ζεστό. Λοιπόν, πλένω τα χέρια μου. Εδώ. Τέλεια. Και έρχομαι με μία καθαρή πετσέτα. Η συνταγή που σας δίνω για το ρύζι είναι ακριβώς για να σας βγάλει τρία μάκη, τρία ρολά. Σε περίπτωση που θέλετε να κάνετε πολύ παραπάνω ρολά, δεν θα βάλετε τη διπλάσια ποσότητα στο πενμαρί να βράσετε, θα κάνετε δεύτερο πενμαρί. Γιατί σε περίπτωση που βάλουμε τη διπλάσια ποσότητα από ρύζι, τότε δυσκολεύεται πάρα πολύ η διαδικασία και δεν γίνεται σωστά. Οπότε τι κάνουμε, βράζουμε το ένα ρύζι, το αφήνουμε στην άκρη, με το που βγει το ένα βάζουμε άλλο ένα, γενικά τρία ρολά είναι αρκετά για να φάνε δύο άτομα νομίζω, για ορεκτικό. Οπότε πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, έχω μέσα στο ψυγείο μου όλα τα παραλυκόμενα. Εδώ. Καλά, σήμερα σας έχω φτιάξει πολύ άσχημα. Λοιπόν, βασικά το ρύζι μου θα το βάλω εδώ. Συγγνώμη που δεν τα έχω ανοιγμένα όλα, αλλά θα σας εξηγήσω ακριβώς τι έχω κάνει. Λοιπόν, έχω λίγο τόνο. Έχω λίγο σολομό. Έχω λίγο σουρίμι, την απομίμηση καβουριού, εδώ. Έλα. Πήγε εσύ. Έλα, σήμερα το live μας θα είναι μεγάλο. Αλλά θα φτιάξω μια πιατέλα φανταστική. Θέλω πραγματικά να δείτε όλοι πώς μπορείτε να φτιάξετε σούσι. Ξαναλέω, για να μην υπάρχει κανένα θέμα από το sushi master, γιατί αυτοί παρεξηγούνται πάρα πολύ, να ξέρετε. Άμα τους πεις ότι ξέρεις να φτιάχνεις σούσι, που είναι εσύ ξέρεις να φτιάχνεις σούσι, δεν ξέρεις να φτιάχνεις σούσι, εγώ ξέρω να φτιάχνω σούσι. Δεν ξέρω να φτιάχνω σούσι, σαν και εσάς οπωσδήποτε. Ξέρω να φτιάχνω καλύτερο σούσι από αυτούς που δεν έχουν φτιάξει ποτέ σούσι. Οπότε οποιοδήποτε φτιάχνει σούσι σε μαγαζί ξέρει να φτιάχνει σούσι καλύτερο από μένα, εντάξει. Απλά εγώ, αυτό που θα κάνω σήμερα είναι να δείξω τους ανθρώπους όλους στο live πώς μπορούν να κάνουν ένα σπιτικό σούσι. Λοιπόν, νούμερο ένα μάθημα στο σούσι είναι το εξής. Ότι χρησιμοποιούμε ολόφρεσκα ψάρια. Όσο πιο φρέσκα τα ψάρια, τόσο πιο ωραίο το σούσι. Νούμερο 2 μάθημα. Ο καλύτερος μας φίλος είναι, έρχομαι εδώ, είναι ένα μπολ και θα γεμίσω με κρύο νερό. Νούμερο 2 μάθημα. Ο καλύτερος μας φίλος είναι ένα μπολάκι με νερό. Θα καταλάβετε τι σας λέω. Όταν βάζω τα χέρια μου μέσα στο νερό και πιάνω το ρύζι, το ρύζι δεν κολλάει στα χέρια μου. Γιατί φανταστείτε να θέλω να πατήσω το ρύζι και σας έδειξα μόλις πριν από λίγο ότι το ρύζι είναι σαν κόλλα. Κολλάει πάνω στα χέρια μου. Οπότε τι θα γίνει, άμα πιάνω το ρύζι να πάω να στήσω τα ρολάκια μου, στο τέλος δεν θα μένει τίποτα στα χέρια μου. Πρέπει οπωσδήποτε πάντα να είναι υγρά τα χέρια μου. Όχι να έχουν νερά, γιατί χαλάει το σούσι, απλά να είναι υγρά, νοτισμένα. Τρίτον. Αυτά τα δύο ήθελα. Τρία βασικά είναι. Καλό ρύζι, νερό δίπλα σας και φρέσκο ψάρι. Ή φρέσκα λαχανικά. Από εκεί και πέρα τα υπόλοιπα είναι πανεύκολα. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι το κλασικό μπαμπουδάκι που έχετε δει που τυλίγουνε το σούσι. Σε περίπτωση που δεν έχετε αυτό, σίγουρα 100% στο σπίτι σας έχετε σουπλά. Σωστά. Οπότε το σουπλά κάνει μια χαρά σε περίπτωση που θέλετε να κάνετε σούσι και δουλεύει μια χαρά. Τι θα κάνω τώρα, πρέπει οπωσδήποτε να το τυλίξω με μεμβράνη. Σε περίπτωση που δεν τυλίξω με μεμβράνη, το σούσι θα κολλάει πάνω και βέβαια επειδή αυτό είναι ξύλινο, άμα τυλίγω σούσι ρύζι με ψάρι, μετά από λίγες μέρες, μετά από 2-3 φορές που θα κάνω σούσι, ήταν η μεγαλύτερη αιστεία μικροβίων, γιατί ουσιαστικά το ξύλο ρουφάει ψάρι, ρύζι και όλα τα υπόλοιπα και θα γίνει χαμός. Τι κάνω, το τυλίγω με μεμβράνη εδώ. Έλα. Μεμβρανούλα. Εδώ είμαστε.
Ξαναλέω, μην μπει κανένας πολυχρόνης μέσα και αρχίζει να λέει τα δικά του. Δεν είμαι sushi master, ούτε θέλω να πάρω τη δουλειά των ανθρώπων που κάνουν sushi. Εγώ άλλα πράγματα ξέρω να κάνω. Απλά, σήμερα θέλω να σας δείξω πώς μπορείτε να κάνετε το sushi σπιτικό. Λοιπόν, τυλίγουμε εδώ με μεμβράνη, έτσι όπως είναι. Ναι, γιατί αυτοί σας λέω είναι περίεργοι, οι σουσάδες. Είναι πιο περίεργοι από όλους. Λοιπόν, τύλιξα εδώ πέρα με μεμβράνη, κόβω. Παίρνω το μαχαίρι, κόβω και εδώ. Κολλήσει και εδώ. Και είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε το τύλιγμα. Λοιπόν, σε όποιο σούπερ μάρκετ και να πάτε, θα βρείτε αυτά τα υπέροχα φύλλα που λέγονται φύλλα νόρι. Είναι τα φύλλα που κάνουμε το σούσι. Δεν υπάρχει ούτε ένα σούπερ μάρκετ που να μην έχει φύλλο νόρι. Λοιπόν, έχουν δύο πλευρές. Έχουν τη λία και την αδρή. Όπως βλέπετε, αυτή είναι η αδρή και αυτή είναι η λία. Με το που το πιάσετε στα χέρια σας θα το καταλάβετε. Λοιπόν, η λία πάει απ' έξω και η αδρή είναι που θα γεμίσουμε. Εντάξει, η αδρή πάει σε εμάς. Τώρα, οι μάστορες δεν χρησιμοποιούν ένα φύλλο για να κάνουν σούσι, χρησιμοποιούν το μισό. Γιατί ουσιαστικά η φιλοσοφία είναι ότι βάζω το λιγότερο δυνατόν φύκι και όσο λιγότερο φύκι έχω, τόσο πιο δύσκολο είναι να το τυλίξω. Οπότε τόσο μάστορας είμαι. Εμείς επειδή δεν είμαστε τόσο μάστορες, θα χρησιμοποιήσουμε ολόκληρο το φύλλο, εντάξει. Λοιπόν, παίρνω το φύλλο μου, το βάζω εδώ. Κοιτάξτε εδώ, πράγει το ρίσμο. Τέλειο. Θα μιλώνω λίγο το φωτί γιατί πράγει πολύ δυνατά. Εδώ. Τέλεια. Και τι είπαμε πριν, ο καλύτερος φύλλος μας είναι το νερό. Παίρνω, βάζω τα χέρια μου στο νερό, ίσα ίσα να υπάρχει υγρασία, το βλέπετε, εδώ, ίσα ίσα. Παίρνω το ρύζι μου από εδώ, το πιάνω και σε περίπτωση που θέλω να κάνω κανονικό σούσι, κανονικό μάκι, όχι inside out, παίρνω και απλώνω το ρύζι μου πάνω στο φύλλο, εδώ. Ξανά νεράκι, λίγο, όπως βλέπετε με το που βάλεις νερό δεν κολλάει το ρύζι. Θυμάστε πριν που έβαλα το χέρι μου και κολλούσε. Τώρα εδώ πέρα με το που βάλεις το νεράκι δεν κολλάει καθόλου και είναι τέλειο. Εδώ. Απλώνω. Απλώνω περίπου στα 2 τρίτα. Αφήνω λίγο προς τα πάνω εδώ. Λίγο ακόμα νεράκι. Εδώ. Ρύζι. Φέτος, κάθε χρόνο κάνουμε το πάρτι της εταιρείας και καλούμε όλο τον κόσμο, ξέρετε, 500-600 άτομα. Οπότε, πέρυσι, επειδή κάθε χρόνο έχω theme και κάθε χρόνο έχω διαφορετικό φαγητό. Θυμάμαι πρώτη χρονιά είχα θέμα hot dogs and burger. Τη δεύτερη χρονιά είχα θέμα roast ψητά. Την τρίτη χρονιά είχα, δεν θυμάμαι, κάθε χρονιά κάνω κάτι διαφορετικό. Πέρυσι το θεματικό μας ήταν η sushi. Οπότε ουσιαστικά έπρεπε να φτιάξω sushi για 500-600 άτομα. Εκεί πέρα ήταν που πήρα πραγματικά το κολλάει, γιατί υπολόγιζα ότι κάθε άνθρωπος θα φάει 3 ρολ. Οπότε φτιάξαμε γύρω στα 2.000 μάκι. Εγώ ο Μάργαρης, ο Λάμπρος, ο Ηλίας και ο Προκόπης. Ο Προκόπης, το παιδί που σας είπα. Οπότε ουσιαστικά εκεί πέρα πήρα το βάπτισμα να το πληρώσω, εκεί πέρα έγινα expert και μπορώ να τυλίγω εύκολα και γρήγορα, αλλά σας υπόσχομαι ότι μόλις άμα τυλίξετε ένα θα το κάνετε τέλειο. Λοιπόν, φέρνω κοντά στην κάμερα, θα έχω φτιάξει λίγο, για να σας δείξω ακριβώς τι έχω κάνει. Έχω απλώσει το ρύζι μέχρι τα 2 τρίτα παντού. Όπως βλέπετε, με το που έχω νεράκι δεν κολλάει το ρύζι πάνω στα χέρια μου. Άμα δεν έχω νεράκι, κολλάει το ρύζι πάνω στα χέρια μου. Και αυτό το 1 τρίτο θα το αφήσω γιατί θέλω να κολλήσω ουσιαστικά το υπόλοιπο κομμάτι. Λοιπόν, και πάμε τώρα να φτιάξουμε το πρώτο μας ρολάκι. Τι θέλετε να βάλω μέσα, για πείτε. Έχω σολομό, τόνο, καβούρι. Το καβούρι θα το αφήσω για να κάνω το California roll. Ουσιαστικά το inside out, γιατί θα γυρίσουμε ανάποδα. Οπότε να πάμε πρώτα απ' όλα με το σολομό. Εδώ θα πάρω. Να ξέρετε, πάντα με πάντα στο σούσι προτιμάμε το κάτω μέρος, εδώ πέρα της σκιάς, να βάζουμε. Όσο πιο λιπαρό, τόσο καλύτερο για το σούσι. Οπότε πάντα με πάντα συνήθως χρησιμοποιούμε το κάτω μέρος και βέβαια ποτέ με ποτέ δεν χρησιμοποιούμε το δέρμα. Οπότε έτσι όπως είναι, θα το αφήνω εδώ. Θα πάρω και θα κόψω δύο ωραία κομμάτια από το σολομό μου. Βάζω ένα, δύο, εδώ,
Πάντα έχουμε μία πετσετούλα δίπλα, χτυπίζουμε τα χέρια μας. Όλη την ώρα γίνεται αυτό. Και τώρα στο σολομό τι να βάλω, να βάλω αβοκάντο ή να βάλω αγκουράκι. Θα βάλω αγκουράκι. Είμαστε εδώ. Ξανά, παίρνω το μαχαίρι μου. Δηλαδή, να κάνεις σούσι είναι πανεύκολο. Οπότε κόβεις ωραίες φέτες το αγκουράκι. Εδώ και εδώ. Και κόβω εδώ το αγκούρι μου. Καλά, έχουμε μαραθώνιο, γιατί θα σας κάνω 3-4. Οπότε μην αγχώνεστε, βασικά μην φεύγετε, όχι μην αγχώνεστε. Θα βάλω και το αγκουράκι μου εδώ. Και επειδή μου αρέσει πάρα πολύ, θα προσθέσω και λίγο την κρέμα. Λοιπόν, οτιδήποτε χρειαζόμαστε σε, πώς το λένε, σε κρέμες, μαγιονέζες και όλα τα υπόλοιπα, τα βάζουμε σε μικρά τέτοια, όπως τα λένε, κορνεδάκια, και ουσιαστικά θα βάλω εδώ και το τυρί κρέμα μου. Τώρα, σε περίπτωση που θέλω να το κάνω καυτερό, μπορώ να το κάνω απλά με λίγο wasabi, ξέρετε τι είναι το wasabi, το μπλαμπαντού, παίρνουμε λίγο στο δάχτυλό μας, και το λέω λίγο, το εννοώ πολύ λίγο, και ουσιαστικά αλήφουμε πάνω από το ρύζι εδώ πέρα, σε διάφορα σημεία. Λίγο θα βάλετε, γιατί δεν του φαίνεται, αλλά στο τέλος καίει πάρα πολύ. Λοιπόν, τώρα, ήρθε η ώρα να το τυλίξω. Το φέρνω πιο κοντά σε εσάς. Εδώ. Βλέπετε, τέλεια. Λοιπόν, τι κάνουμε, ουσιαστικά παίρνουμε, γυρίζουμε εδώ, φτάνουμε μέχρι αυτό το σημείο, εδώ που κολλάει, και κλείνουμε. Πατάμε λίγο, εδώ. Σηκώνουμε, ξαναγυρίζουμε. Πατάμε λίγο. Σηκώνουμε, ξαναγυρίζουμε, πατάμε λίγο ακριβώς μέχρι να κλείσει το ρύζι και σε αυτό το σημείο είτε βάζουμε νεράκι είτε βάζουμε σόγια σως, εδώ. Ό,τι κάνω, γυρνάω και κλείνω. Καλό θα ήταν σε αυτό το σημείο να πάρετε και να τετραγωνίσετε, ουσιαστικά θέλω να κάνετε αυτό, τετράγωνο, τετράγωνο. Και το πρώτο μας είναι έτοιμο. Τι κάνουμε μετά, πηγαίνουμε εδώ, στην άκρη, τυλίγουμε ξανά, εδώ. Περιμένετε να το κάνω σωστά, πρέπει να έρθω έτσι, τέλεια. Και παίρνουμε το μαχαίρι και σιώνουμε την άκρη, εδώ. Πάμε και από την άλλη, βγάζουμε λίγο έξω, τυλίγουμε, εδώ, και σιώνουμε την άλλη άκρη, να μπουν όλα μέσα, εδώ. Και τώρα, έτσι όπως είναι το πρώτο μας, παίρνουμε. Το νεράκι βοηθάει πάρα πολύ στο μαχαίρι, προσέξτε να μην κοπείτε. Λίγο νεράκι, δεν βάζουμε πολύ νερό, γιατί όσο περισσότερο νερό βάζουμε, τόσο περισσότερο θα λέει. Κόβουμε στη μέση. Εδώ. Παίρνουμε μετά εδώ. Και κόβουμε ή στα 3 ή στα 4. Να κόψω στα 3 ή στα 4. Θα κάνω μικρούλια, θα κόψω στα 4. Εδώ. Και εδώ. Λίγο νεράκι, να με βοηθήσει, γιατί κολλάει. Το που βάλετε νερά και θα δείτε ότι το μαχαίρι σας κόβει καταπληκτικά. Και αρχίζουμε να στείλουμε το πλατό μας εδώ. Κοιτάξτε. 2, 4, 6, 8. Ένα χειροκρότημα, ευχαριστώ πάρα πολύ, τέλεια. Τώρα όμως τι έκανα, τα πήρα όλα μακριά σας. Δεν πειράζει, θα τα ξαναφέρω εδώ. Απλά είναι το κάδρο μου μικρό και θέλω να σας δείχνω όλη την ώρα τι κάνω. Θα φέρνω δίπλα μου ακριβώς αυτά που θέλω να κόψω, οπότε θα αφήσω αυτά δίπλα. Και πάμε να ξεκινήσουμε με το δεύτερο. Πριν ξεκινήσουμε όμως με το δεύτερο, ξανατακτοποιούμε τα πράγματά μας, τα βάζουμε όλα στη θέση τους, καθαρίζουμε εδώ πέρα το ξύλο μας, να μην έχουμε τίποτα που μας έχει μείνει από πριν. Και ξαναξεκινάμε με το ξύλο μας. Εδώ, το μπαμπού. Τι κάνουμε, παίρνουμε ένα φιλονόρι εδώ. Λία πλευρά, αντρή πλευρά, την καταλαβαίνουμε το που την πιάσουμε. Ξαναβάζουμε μπροστά. Χέρι στο νερό, εδώ. Να φύγει το πολύ νερό, ίσα ίσα να είναι βρεγμένα τα χέρια. Παίρνουμε ρύζι, εδώ. Βάζουμε και αρχίζουμε να απλώνουμε. Εγώ αυτό που έχω κάνει εδώ πέρα είναι τρεις δόσεις. Τρεις δόσεις ρύζι. Οπότε μπορεί να βγάλει μέχρι και 9 μάκι. Μ' αρέσει. Εδώ, τέλειο. Λοιπόν, απλώνω. Τώρα εδώ πέρα μπορείτε να βρείτε, αν πάτε σε καταστήματα που πουλάνε ήδη για σούσι, έτσι, αυτά τα ασιάτικα,
Θα βρείτε και αυγουλάκια πράσινα από χελιδονόψαρο. Γενικά αυτά είναι βαμμένα αυγουλάκια. Δεν είναι τίποτα, είναι πάφινα. Πάφινα, όταν λέω πάφινα, πάφινα. Γενικά μπορείτε να βρείτε πάρα πολλά πράγματα που θα μπορέσετε να βάλετε. Επίσης, αν θέλετε να κάνετε ένα μάκι με τέτοιο, με πώς το λένε, με γαρίδα τεμπούρα. Έχω καταπληκτική συνταγή στο YouTube γαρίδα τεμπούρα. Μπορείτε να την κάνετε και αυτή. Οπότε αυτό θα το κάνω spicy tuna εδώ. Παίρνω τον τόνο μου. Θα κόψω δύο ωραία κομμάτια. Αυτό στην άκρη. Ένα, δύο και εδώ. Θα φέρνω από εδώ για να βλέπετε. Εδώ και εδώ. Τώρα το έκανα λάθος, πήγα αντίθετα με τα νερά, αλλά δεν πειράζει, δεν έχει σημασία. Τρία. Θα βάλω λίγο ακόμα. Μ' αρέσει ο τόνος. Εδώ και εδώ. Τρελαίνομαι για τόνο, όχι μ' αρέσει. Και επειδή τον τόνο εγώ τον έχω συνδυάσει λίγο πολύ με σουσαμέλαιο και σουσάμι γενικότερα, θα προσθέσω και λίγο σουσάμι μέσα, εδώ. Από μέσα, θα κάνει κρούτσου κρούτσου, θα είναι τέλειο. Λοιπόν, τι βάζω άλλο εδώ, αβοκάντο, ο κύριος αβοκάντος είναι εδώ. Τέλειο αβοκάντο, ένα κουταλάκι. Βγάζω το αβοκάντο, εδώ. Πάει αυτό στην άκρη. Και ουσιαστικά θα κόψω σε ωραίες φέτες, εδώ. Και παίρνω αβοκάντο, ένα, δύο, τρία. Εδώ είμαστε. Λοιπόν, και επειδή θέλω να το κάνω λίγο καυτερό εδώ πέρα, κανονικά βάζουμε σειράτσα, μια συγκεκριμένη καυτερή σάλτσα που δεν θα βρείτε εσείς. Επειδή δεν θα βρείτε, σίγουρα σπίτι σας θα έχετε λίγο ταμπάσκο, θα έχετε λίγο καυτερή μπαρμπεκιού που δουλεύει πάρα πολύ καλά. Βάλτε ό,τι σας βρίσκεται που έπεσε. Να το. Θα με το κάνουμε λίγο καυτερό. Όχι. Εδώ. Οπότε φεύγει αυτό στην άκρη. Τέλεια. Μου έπεσε λίγο. Εδώ και εδώ. Και πάμε ξανά. Εδώ. Το φέρνω κοντά σας. Έτσι όπως είναι, τυλίγουμε λίγο στην αρχή. Εδώ. Ίσως να κολλήσουν. Ξανατυλίγουμε λίγο ακόμα. Εδώ. Πιέζουμε. Και πιέζουμε καλά με τα χέρια και τετραγωνοποιούμε. Θυμόμαστε ότι πάντα πρέπει να βγαίνει τετράγωνο. Όχι στρόγγυλο το σούσι. Εντάξει. Εδώ. Συνεχίζουμε λίγο ακόμα να τυλίξουμε μέχρι που να καλύψει τελείως το νόρι μας φύλλο εδώ. Και στο τέλος παίρνουμε λίγο νεράκι, λίγο σόγια σος. Βάζουμε στην άκρη ίσα ίσα να κολλήσει. Ακουμπάμε, τυλίγουμε, πατάμε, τετραγωνοποιούμε. Γυρνάμε εδώ, πάμε στην άκρη. Με το που φτάσουμε στην άκρη, εδώ. Παίρνουμε, πατάμε, σβρώχνουμε. Γυρνάμε και από την άλλη. Εδώ παίρνουμε, πατάμε, σβρώχνουμε. Και έτσι όπως είναι, έχουμε το spicy tuna έτοιμο. Όμως τώρα έχουμε κάνει αγγούρι αβοκάντο Φιλαδέλφια. Ένα με σολομό. Σολομό, όχι. Ένα σάλμον τυρί κρέμα. Και τώρα, εδώ. Θα κάνουμε το spicy tuna, που ουσιαστικά πρέπει να βρέξουμε λίγο το μαχαιράκι μας, εδώ. Και εδώ. Και εδώ. Όλα εδώ. Λοιπόν, δυο, τέσσερα, έξι, 8. Τέλειο. Λοιπόν, και πάμε να κάνουμε άλλο ένα για να μην σας πρίξω, γιατί ξέρω ότι σας έχω πρίξει. Πριν ξεκινήσουμε να κάνουμε το επόμενο, καθαρίζουμε καλά τον πάγκο μας, εδώ. Το αβοκάντο το χρειάζομαι. Δεν το χρειάζομαι. Εδώ. Καθαρίζω και το μαχαίρι μου καλά. Εδώ. Και πάμε να κάνουμε ένα inside out. Ουσιαστικά θα σας δείξω πώς μπορείτε να κάνετε το ανάποδο. Το ρύζι απ' έξω, το φύκι από μέσα. Πολύ εύκολα. Παίρνουμε άλλο ένα φύκι. Λία πλευρά, αντρή πλευρά, βάζουμε τη λία από κάτω, εδώ, τέλεια.
Και τώρα, επειδή θα κάνουμε inside out, που είναι πιο μεγάλα από όλα, είναι πιο χοντρά, θα βάλουμε, θα γεμίσουμε με ρύζι όλο μας το φύλλο, πλην λίγο προς τα πάνω. Οπότε, παίρνω νεράκι, βάζω στα χέρια, εδώ. Απλώνω, να πάει πάντα το ρύζι, εδώ. Σε περίπτωση που αναρωτιέσαι, το φύλλο είναι σκληρό, το νόρι, αλλά καθώς βάζουμε το ρύζι, επειδή έχει πάρα πολύ υγρασία, το μαλακώνει και γίνεται τέλειο. Εδώ. Τέλειο, τέλειο. Μην ξέρετε, δεν έχω δει ούτε ένα σχόλιο τόσο, μπορεί να μην φαίνομαι καν και να λέτε ότι ακούγομαι τετράγωνος. Ακούγομαι τετράγωνος. Γίνεται γι' αυτό. Λοιπόν, ουσιαστικά καλύπτω τα πάντα όλα. Εδώ. Και εδώ. Και εδώ. Φύλλα νόρι υπάρχουν σε όλα τα σούπερ μάρκετ, για να βρείτε. Ρύζι για ριζότο υπάρχει σε όλα τα σούπερ μάρκετ, εδώ και εδώ. Και πλένω λίγο τα χέρια μου, εδώ. Και κοιτάξτε τώρα τι θα κάνω. Έτσι όπως έβαλα σε όλο μου το φύλλο ρύζι, αυτό που θα κάνω είναι να πάρω και να το γυρίσω. Εντάξει. Και ουσιαστικά τώρα τι θα κάνουμε, θα τυλίξουμε αυτό. Βάζω ό,τι γεμίσεις θέλω να βάλω. Στο τελευταίο θέλω να βάλω λίγο σουρίμι, λίγο από αυτό το ωραίο το καμπουράκι. Την απομίμηση καβουριού, εδώ. Ουσιαστικά παίρνω και τις πάνω τα χέρια μου, εδώ. Τώρα θα μου πείτε πού μπορώ να βρω εγώ σουρίμι. Παντού δεν υπάρχει ούτε ένα σούπερ μάρκετ που να μην έχει την κατάψυξη αυτό το υπέροχο καβουράκι. Εδώ και εδώ. Συνήθως το ανακατεύουμε μαζί με μαγιονέζα. Εγώ θα σας το κάνω λίγο πιο εύκολο. Εδώ. Δείτε πώς είναι. Ρίχνω το σουρίμι. Χρειάζεται οπωσδήποτε μαγιονέζα γιατί είναι στεγνό. Άμα δεν βάλετε μαγιονέζα δεν τρώγεται αυτό. Ακόμα καλύτερα να βρείτε πραγματικό καβούρι, crab meat. Αλλά γενικά θα έβγαινε το ένα μάκι τρεις φορές παραπάνω από την αξία του. Οπότε γι' αυτό κανείς δεν χρησιμοποιεί. Και εδώ πέρα έχω τη μαγιονέζα μου. Τέλεια. Εδώ. Τέλεια. Βάλαμε τη μαγιονέζα. Θα βάλω και λίγο αγκουράκι. Αλλά λίγο. Άμα ξέχασα να τυλίξω, να ρίξω τέτοιο, πώς το λένε. Σουσάμι απ' έξω, δεν πειράζει, θα κάνω αγάπη και θα ρίξω σουσάμι. Και αβοκάντο, εδώ. Αλλά το επόμενο θα το κάνω τούμπανο. Θα κάνω ένα inside out με σουσάμι και θα βάλω τα πάντα όλα μέσα. Λοιπόν, αβοκάντο εδώ. Τέλεια. Και ξανά παίρνουμε, τυλίγουμε. Τυλίγουμε. Εδώ πέρα δεν χρειάζεται να μπρέξετε, γιατί κολλάει κατευθείαν. Τυλίγουμε. Εδώ. Βασικά δεν πειράζει, γιατί μπορεί να βάλω τώρα σουσάμι. Θα το κάνω. Κοιτάξτε. Θα ρίξω τώρα σουσάμι και θα το τυλίξω έτσι. Εδώ. Τι νομίζετε, ότι είμαι τίποτα τυχαίος. Σουσαμάκι. Σουσαμάκι, σουσαμάκι. Τέλεια. Μια χαρά. Κοιτάξτε έτσι όπως θα το κάνω τώρα. Θα κολλήσει μια χαρά. Λοιπόν. Τέλεια. Λοιπόν. Και ήρθε η ώρα να το κόψω και αυτό, εδώ. Νεράκι στο μαχαίρι, μέση. Νεράκι στο μαχαίρι, μέση. Αυτό το κόψω στα τρία γιατί είναι χοντρό, εδώ. Και εδώ. Όλαλα. Κοιτάξτε ένα California roll. Να σας τρέχουμε τα σα ια. Εδώ. Ένα. Δύο. Τρία. Φανταστικό. Δεν υπάρχει. Λοιπόν, θα βάλω λίγο σόγια σου στη μέση. Που είναι το μπολάκι μου. Για τη σόγια σας. Εδώ. Σόγια. Λίγο τζίντζερ. Μία μπαλίτσα από γουασάμπι. Εδώ. Και μόλις σας απέδειξα ότι μπορείτε να κάνετε σπιτικό σούσι, γιατί αυτά τα μάκη μπορείτε να βγάλετε με το ρύζι που σας έδειξα στη συνταγή. Σπιτικό σούσι. Εύκολα, γρήγορα, πέντε νόστιμα,
σε 15-20 λεπτά και ήρθε η ώρα της δοκιμής. Όλα Παναγία μου. Εντά είμαστε. Θα φάω ένα απ' όλα. Δεν έχω chopsticks η αλήθεια είναι, αλλά δεν με πειράζει. Εδώ. Δηλαδή, το φανταστικό είναι ότι μου παίρνει 2 λεπτά για να φτιάξω ένα ρολ και 30 λεπτά για να το καταναλώσω. Πω πω Παναγία μου. Μοναδικό. Δοκιμάστε το, θα με αγαπήσετε, θα σας αγαπήσω κι εγώ. Δεν υπάρχει. Τώρα έτσι όπως είμαι θα φτιάξω και όλο το υπόλοιπο ρύζι. Αντικειμενικά μπορείτε να το φτιάξετε. Πιστέψτε στις δυνάμεις σας. Πιστέψτε σε αυτά που σας έδειξα. Και στο τέλος θα καταλάβετε ακριβώς τι εννοώ. Φιλιά και πολλά. Τα λέμε το πρωί. Θα φτιάξουμε κάτι με τη γέγιζα μόνο όπως είδατε. Φιλάκια. Τέλος.